Contiendo ξένος γλωσσών, όμοιρος. Η ώρα είναι 8. Πρώτο πρόβλημα. Καλημέρα σας, στο μικρόφωνο για τις ειδήσεις σε μια ανάση mail. Ήσχυρος σεισμός 5,1 ρίχτερ σύμφωνα με τη μέτρηση του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου σημειώθηκε πριν από λίγο στη Ρόδο. Ο σεισμός ήταν επικοινωνιακός και είναι πολύ αίσθητος στην πόλη της Ρόδου. Δηλαδή αύξηση των μεταναστευτικών προσφυγικών ροών κατά 200% στο πεντάμινο Μαΐου-Οκτωβρίου σύμφωνα με τα στοιχεία που έδωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Γιώργος Κουμουτσάκος, ενημερώνοντας τα μέλη της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων και Άμυνας. Ο αρμόδιος για τη μεταναστευτική πολιτική υπουργός υποστήριξε ότι η έξαρση του φαινομένου οφείλεται σε 4 βασικούς λόγους. Στην επιχείρηση Σκούπα που έχει ξεκινήσει ο νέος δημαρχός Κωνσταντινούπολης, Εκρέμ Ιμάμογλου, εκτοπίζοντας στα τουρκικά παράλια εκατοντάδες χιλιάδες μετανάστες που αναζητούν διέξοδο προς τη Δύση. Στην κατάσταση στη Συρία και ειδικά στην ευρύτερη περιοχή της Ιντλίπ, στην αύξηση των μεταναστευτικών προσφυγικών ροών από το Ιράν που διαμένουν μεγάλη και πολυπληθής αφγανική πληθυσμή. Και τέλος, στην ένταση στις σχέσεις Τουρκίας με Ευρώπη και Ηνωμένες Πολιτείες. Άλλοι 284 άνθρωποι πέρασαν από τα τουρκικά παράλια στα ελληνικά νησιά το τελευταίο 24ωρο. Στην Άγκυρα και στην Αθήνα θα μεταβίβει ενδοχικά σήμερα και αύριο αντιπροσωπή αποτελούμενη από τον Υπουργό Εσωτερικών της Γερμανίας, Χόρστ Ζέεχοφερ, τον Γάλλο ομόλογο του Κρίστοφ Καρτανέρ και τον Ευρωπαίο Επίτροπο Αρμόδιο για Θέματα Μετανάστευσης, Δημήτρη Αβραμόπουλο.